Βρισκόμαστε στη Χάλκη, ένα νησί του Νοτιού Αιγαίου, στα Δωδεκάνησα, 36 ναυτικά μίλια από το μεγάλο μητροπολιτικό νησί της Ρόδου. Έχουν γίνει πάρα πολλά περιστατικά, τα οποία χρειάστηκε όλη η κοινωνία να συμβάλλει, ώστε να μπορέσουμε να σώσουμε μία ανθρώπινη ζωή. Ένα περιστατικό πνιγμού κιόλας, με ένα τουρίστα, με μια και τουριστική περιοχή, στο οποίο χρειάστηκε όντως να δώσουμε τις πρώτες βοήθειες. Μια πρώτη εμπειρία και εκμάθηση βοήθησε σίγουρα στο να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε λίγο καλύτερα τα περιστατικά. Ο Δήμος Χάλκης συνεργάζεται με το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών Παγκόσμια Υγεία, Ιατρική των Καταστροφών της Ιατρικής Σχολής του ΕΚΠΑ, με επικεφαλή στον κοσμήτορα της Σχολής Καθηγητή Χειρουργικής κ. Πικουλή, για τη δράση κλιματική κρίση και ανθρωπιστική ιατρική. Έχουμε οργανώσει ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα ενίσχυσης της υγειονομικής ετοιμότητας. Μέσα από τη δράση της Πρωτοβουλίας 21, με τους υποστηρικτές τους, Ίδρυμα Καπετάν Βασίλη και Κάνων Κωνσταντακόπουλου, Κοινοφελές Ίδρυμα Ιωάννη Λάτση, Κοινοφελές Ίδρυμα Κοινωνικού και Πολιτιστικού Έργου ΚΙΚΠΕ, μπορέσαμε και υλοποιήσαμε ένα σημαντικό έργο στο νησί της Χάλκης. Εκπαιδεύσαμε μεγάλο μέρος του πληθυσμού όλων των ηλικιών. Εκπαιδεύσαμε την τοπική κοινωνία στην διαχείριση του επίγοντος. Παράλληλα, υποστηρίξαμε τον τοπικό πληθυσμό με ειδικές δράσεις, όπως ειδικά ιατρία, ψυχοκοινωνική υποστήριξη, προγράμματα για τα παιδιά, και οργανώσαμε ασκήσεις προσομοίωσης συμβάντων για να εκπαιδευτεί η τοπική κοινωνία, όπως συμβάντος πνιγμού στην παραλία. Το πρόγραμμά μας, το οποίο υλοποιήθηκε και αγκαλιάστηκε από τον Δήμο Χάλκης και τον εμπνευσμένο δήμαρχό της Άγγελο Φραγκάκη, αλλά και το σύνολο του τοπικού πληθυσμού, στόχευσε στην ανάδειξη της Χάλκης του πρώτου GR Eco Island ως μια βέλτιστη πρακτική στον χώρο της υγειονομικής και ψυχοκοινωνικής ετοιμότητας των μικρών νησιών, καθώς και η έμπρακτη διασύνδεση της πράσινης ανάπτυξης με την ανθεκτικότητα σε περιβαλλοντικούς κινδύνους. Αποτελεί μια βέλτιστη πρακτική την τρέχουσα περίοδο των πολυκρίσεων και της ανάγκης για ανθεκτικότητα των τοπικών πληθυσμών στους περιβαλλοντικούς κινδύνους.